κάτι από τις φωτιές, στις γωνίες και τους δρόμους από συντρόφους, οικοδόμους, φοιτητές. Κι εσύ έφεγγες στη μέση όλου του κόσμου κι ήσουν φως μου κατά κόκκινη νυχάρα σε γιορτή. Σε γιορτή που δεν ξανά στη ζωή μου τη σκιουστεί. Η Χούντα δεν τελείωσε το 73. Χιλιάδες εργαζομένων σε ιδιωτικό και δημόσιο τομέα, άνεργοι φοιτητές και συνταξιούχοι συγκεντρώθηκαν σήμερα σε μια ογκώδη διαδήλωση στην κεντρική πλατεία του Πύργου, διατρανώνοντας το όχι τους στα κυβερνητικά μέτρα που περιέχονται στο πολυνομοσχέδιο, το οποίο ψηφίζεται την Πέμπτη στη Βουλή. Ήταν η πρώτη φορά στην ιστορία του νομού της Ηλίας και της πρωτεύουσάς του που τόσες χιλιάδες κόσμου ένωσαν τις φωνές τους ενάντια στην πολιτική που εφαρμόζεται από την κυβέρνηση. Η εικόνα του Πύργου δεν έμοιαζε σε τίποτα με εκείνη μιας συνηθισμένης απεργιακής συγκέντρωσης. Για πρώτη φορά οι δρόμοι της πόλης πλημμύρισαν από χιλιάδες αγανακτισμένους πολίτες που φώναζαν συνθήματα κατά του μνημονίου και της ελληνικής κυβέρνησης. Για πρώτη φορά η λαϊκή του Πύργου δεν λειτουργήσε, με τους πολιτές να συμμετέχουν δυναμικά στο μεγαλειώδες συλλαλητήριο. Για πρώτη φορά υπήρξε καθολικό κλείσιμο των καταστημάτων με τους εμπόρους, τους επαγγελματίες και τους βιοτέχνες, αλλά και τους βενζινοπόλες και τους αυτοκινητιστές ταξί να ανταποκρίνονται στο κάλεσμα των συλλόγων και των σωματείων τους για συμμετοχή στην απεργία. Στον Πύργο πραγματοποιήθηκαν δύο συγκεντρώσεις, η μία έξω από το Διοικητήριο της Περιφερειακής Ενότητας Ηλίας, υπό το συντονισμό των πρωτοβάθμιων σωματείων εργαζομένων του νομού της Ηλίας, και η δεύτερη στην πλατεία ΟΤΕ από το Πανεργατικό Αγωνιστικό Μέτωπο. Και στις δύο συγκεντρώσεις συμμετείχαν εργαζόμενοι και εκπρόσωποι κλάδων από όλες τις περιοχές της Ηλίας. Η πορεία των διαδηλωτών, όπου συγκεντρώθηκαν το πρωί στο κτίριο της Περιφερειακής Ενότητας Ηλίας, κατευθύνθηκε στην κεντρική πλατεία του Πύργου. Ήταν η πιο δυναμική συγκέντρωση διαμαρτυρίας που έχει γίνει ποτέ στο νομό. Άνθρωποι κάθε ηλικίας, κρατώντας πανό και μαύρες σημαίες, φώναζαν συνθήματα κατά των νέων μέτρων της κυβέρνησης, κατά της λιτότητας και των αλλαγών που επέρχονται στον ιδιωτικό και δημόσιο τομέα, εκμηδενίζοντας εργασιακά κεκτημένα ετών. Χιλιάδες κόσμου κατέκλυσαν σήμερα τους δρόμους του Πύργου και κατέληξαν στην πλατεία. Αυτή η λαοθάλασσα βροντοφώναξε σήμερα από την πρωτεύουσα του νομού όχι στα αντιλαϊκά μέτρα της κυβέρνησης. Το Πασόκ είναι εδώ και ενισχύει το λαό. Το Πασόκ είναι εδώ και ενισχύει το λαό. Το Πασόκ είναι εδώ και ενισχύει το λαό. Ο λαός εκφράστηκε. Όποιος δεν πήρε το μήνυμα έχει καταδικαστεί ήδη στη συνείδησή μας. Αύριο συνεχίζουμε όλοι στην απεργία, όλοι στις καταλήψεις των δημοσίων κτηρίων. Η ΕΛΜΕ καλεί τους καθηγητές σε κατάληψη στις 10 το πρωί στα γραφεία της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης Ηλίας. Στις 11.30 ώρα γενική συνέλευση στο 4ο Λύκειο Πύργου με στόχο την κλιμάκωση όλη την άλλη εβδομάδα και αγώνα διαρκείας μέχρι να πέσει η Χούντα και όσοι την υποστηρίζουν, Έλληνες και ξένοι,
Ο εχθρός μας δεν είναι μόνο ο ξένος. Όλοι στον δρόμο, όλοι στις απεργίες μέχρι να πέσουν. Οι εκπρόσωποι των εργαζομένων στον ιδιωτικό και δημόσιο τομέα, συλλόγων και σωματείων απίφθηναν αγωνιστικούς χαιρετισμούς στο πλήθος που είχε κατακλείσει την πλατεία του Πύργου. Στο Λάτσιο Δημοτικό Μέγαρο βρίσκονταν ήδη στην αίθουσα εκδηλώσεων τα μέλη της Ομοσπονδίας Εμπόρων, Βιοτεχνών και Επαγγελματιών του νομού, όπου ο πρόεδρος του Εμπορικού Συλλόγου Πύργου, Αθανάσιος Κορδαλής, κάλεσε σε αγωνιστικό ξεσηκωμό τους εμπόρους και τους επιχειρηματίες. Αίσθηση προκάλεσαν οι φωνές διαμαρτυρίας και οι αποδοκιμασίες του κόσμου όταν κλήθηκε στο μικρόφωνο να μιλήσει ο πρόεδρος του Επιμελητηρίου Ηλίας, Άγγελος Αγγελόπουλος. Όλη η Ελλάδα, νομίζω λοιπόν, ένα είναι το σύνθημα, η τοκοβλήπη των τραπεζών έξω από την Ελλάδα. Αύριο, από ό,τι ξέρετε, όλοι ψηφίζετε το πολυνομοσχέδιο. Δεν πρέπει να περάσει. Από αυτό το βήμα καλώ τους βουλευτές του νομού να μην ψηφίσουν το πολυνομοσχέδιο. Συμβούλιο Ταξί Δυτικής Ελλάδας δηλώνουμε σήμερα τη συμπαράστασή μας σε όλους τους εργαζόμενους συμπολίτες μας, σε όλους εσάς. Αγωνιζόμαστε κι εμείς μαζί με εσάς. Και το πρώτο πράγμα που θέλουμε να πούμε, όπως το είπαμε και προηγουμένως στην Ομαρχία, είναι ότι καταγγέλουμε την Υπουργό Παιδείας για το γεγονός ότι άφησε τα παιδιά των σχολείων χωρίς βιβλία. Αυτό για μας είναι το πρώτο θέμα. Ούτως ώστε αυτή η πολιτική να μην περάσει, καλούμε τον κύριο Κατρίνη, τον κύριο Κουτσούκο, τον κύριο Αντωνακόπουλο, τον κύριο Δημητρουλόπουλο, τον κύριο Τσαβάρα και τον κύριο Κοντογιάννη, τους 6 εκπροσώπους μας αύριο στη Βουλή, που θα τελεί. Έχουμε δικαίωμα στην αξιοπρεπή ζωή. Έχουμε δικαίωμα όχι να επιλέγουμε εμείς, όχι να επιλέγουν άλλοι για μας. Μας το μάσε πολλά εισαγωγικά, κυρίες και κύριοι όλοι που είστε κάτω. Επομένως, αγωνιζόμαστε για να διεκδικήσουμε αυτό, τις τιμήσουμε. Πρέπει να βρούμε τον εαυτό μας και τη δύναμή μας. Και η δύναμη μας είναι μεγάλη, γιατί είμαστε Έλληνες πολίτες, Έλληνες εργαζόμενοι. Όλοι στον δρόμο, όλοι στις απεργίες μέχρι να πέσουν.